Γιαγιά, πού γεννήθηκες? Γεννήθηκα στον αυτοδικόπτερο Μαΐδος Πότε παντρεύτηκες? το 1957. Πόσα παιδιά έχεις? 2. Πώς ήταν η ζωή σου όταν ήρθες στον Κοπανό? Δύσκολη. Δηλαδή γιατί ήταν δύσκολη? Γιατί δεν είχαμε καμία άνεση. Είχαμε μόνο έξω να μαγειρεύουμε, να πλένουμε. Δεν είχαμε καμία ευκολία. Ναι. Τίποτε άλλο που έτσι ήταν πολύ χαρακτηριστικό τότε? Το χαρακτηριστικό ήταν, παιδί μου, Τα σπίτια τότε πώς ήτανε? ήταν του επικισμού. Δηλαδή πώς ήτανε, ένα δωμάτιο μόνο? Ένα δωμάτιο, ένα μικρό και ένα σαλονάκι. Ναι. Είχε νερό τότε μέσα στο σπίτι? Όχι, δεν είχαμε νερό. Όχι. Ρεύμα ούτε? Ρεύμα είχαμε. Α, είχατε ρεύμα. Ναι, είχαμε ρεύμα. Δεν είχαμε νερό μέσα. Ναι. Πώς πλένατε τα ρούχα? Φορούσαμε από τα βλάκια, από το ποτάμι, εδώ που περνάει το ξερό. Το ξερό το ποτάμι που βλέπεις, από εκεί περνούσαμε. Παίρναμε νερό. Τότε είχε νερό. Τότε είχε νερό. Ναι, άρα